Η απόκριση σε μια αγκαλιά. Ο άντρας που μπορεί να παραμείνει. Μια γυναίκα σκύβει προς το μέρος σου. Τα χέρια της τυλίγονται γύρω από την πλάτη σου. Μένει εκεί. Περισσότερο όσο επιβάλλει η ευγένεια, περισσότερο όσο πετύχει η φιλία. Το σώμα της λέει περισσότερα όσα θα πούν ποτέ τα λόγια της. Αισθάνεσαι τη ζεστασιά της ανάσας της κοντά στο λαιμό σου. Το στήθος της αγγίζει απαλά το σώμα σου. Δεν ζητά άδεια. Δεν εξομολογείται τίποτα φανερά. Κι όμως, κάτι προσφέρεται. Σε αυτή τη σιωπηλή στιγμή, το βάρος αιώνων περνά μέσα από το σώμα της στο δικό σου. Όχι επειδή θέλει να σε αποπλάνησει. Όχι επειδή έχει πάρει μια σαφή απόφαση. Αλλά γιατί, είτε το ξέρει είτε όχι, παρατηρεί την ανταπόκρισή σου. Κάτι βαθύ μέσα της περιμένει την απάντηση. Ο σύγχρονος άντρας, συνηθισμένος στην απόσπαση και τη σύγχυση, σπάνια καταλαβαίνει τι πραγματικά συμβαίνει. Άλλοι βιάζονται, άλλοι παγώνουν. Πολλοί αντιδρούν με στρατηγική ή με φόβο, χάνοντας το εύθραυστο βάθος της στιγμής. Και έτσι, χάνεται ο χώρος όπου θα μπορούσε να γεννηθεί νόημα. Η αγκαλιά δεν είναι παράσταση. Είναι δοκιμή παρουσίας. Και η παρουσία δεν επινοείται στη στιγμή, κουβαλιέται μέσα σου ή δεν υπάρχει καθόλου. Όταν μια γυναίκα σε αγκαλιάζει έτσι, σε ρωτά κάτι που δεν λέγεται με λόγια. Σε ρωτά αν είσαι παρόν. Όχι αν αισθάνεσαι το σώμα της, αλλά αν αισθάνεσαι τον εαυτό σου. Αν η ανταπόκρισή σου είναι μηχανική ή αγχωμένη, το νιώθει. Αν είναι αδιάφορη, νιώθει πως είναι αόρατη. Η απάντηση ξεκινά πολύ πριν δοθεί η αγκαλιά. Ξεκινά από το αν έχει σταθεί ποτέ ειλικρινά με τα συναισθήματά σου. Αν μπορείς να κρατήσεις ένταση χωρίς να καταρρεύσεις. Οι γυναίκες δεν ανοίγονται εύκολα, όχι με τρόπο που να έχει σημασία. Και όταν το κάνουν, το ρίσκο είναι αληθινό. Αν μένει στα χέρια σου, δεν σημαίνει ότι σε θέλει. Σημαίνει ότι σε δοκιμάζει. Μπορείς να σταθείς χωρίς να πιέσεις, μπορείς να είσαι παρόν χωρίς να διεκδικήσεις. Υπάρχει ένας τύπος άντρα που δεν διαταράσσει τη στιγμή, αλλά την ηρεμεί. Δεν προσπαθεί να την οδηγήσει κάπου. Δεν ψάχνει σημάδια. Δεν βιάζεται. Απλώς νιώθει. Και επειδή μπορεί να νιώσει, αυτή αρχίζει να ανοίγεται. Δεν πρόκειται για αυτοπεποίθηση με την κοινή έννοια. Πρόκειται για βαρύτητα ψυχής. Ένας άντρας που έχει δει τον εαυτό του, που έχει σταθεί μέσα στη σιωπή του, δεν χρειάζεται να γεμίσει τη στιγμή με δράση. Όταν τον αγγίζει η αλήθεια, δεν την εξηγεί, την αντέχει. Ο άντρας που μπορεί να ανταποκριθεί σε μια τέτοια αγκαλιά δεν είναι εκεί για να καταλάβει. Είναι εκεί για να είναι. Δεν χρειάζεται να την πείσει. Την αφήνει να μείνει. Και αν φύγει, την αφήνει να φύγει. Η παρουσία του δεν φαίνεται στα λόγια του. Φαίνεται στην αναπνοή του, στην ησυχία του σώματός του, στην απουσία άγχους, στην απλότητα. Όταν μια γυναίκα σε αγγίζει με αυτόν τον τρόπο, δεν ψάχνει για τον δυνατότερο ή τον πιο έξυπνο άντρα. Ψάχνει για τον πιο σταθερό. Γιώτα, αυτόν που δεν φοβάται την οικειότητα. Που δεν χάνεται όταν η στιγμή γίνεται αληθινή. Δεν θα ξέρεις πάντα τι σημαίνει η αγκαλιά. Δεν χρειάζεται. Δεν είσαι εκεί για να αποκρυπτογραφήσεις. Είσαι εκεί για να μαρτυρήσεις. Αν παραμείνει κοντά σου, μην κινηθείς. Αν χαλαρώσει πάνω σου, ανάπνευσε αργά. Αν απομακρυνθεί, άφησε την, χωρίς τιμό. Η ανταπόκριση δεν είναι πράξη. Είναι ο τρόπος που έχεις υπάρξει μέχρι τώρα. Είναι ο καρπός της σιωπής που έχεις αντέξει. Είναι η εσωτερική σου στάση. Δεν τη μαθαίνεις όταν έρθει η στιγμή, την έχεις ήδη. Αν εξαρτάσαι ακόμα από επιβεβαίωση, η στιγμή θα σε προσπεράσει. Αν αναζητάς από τη γυναίκα αυτό που δεν έχεις δώσει εσύ στον εαυτό σου, θα χαθείς. Αν παριστάνεις κάτι, εκείνη θα το νιώσει και θα απομακρυνθεί χωρίς να ξέρει γιατί. Η γυναίκα θυμάται όχι τι είπες, αλλά πως ένιωσε το σώμα της δίπλα στο δικό σου. Θυμάται αν ένιωσε ότι την είδες. Αν ο ρυθμός της καρδιάς σου έλεγε αλήθεια. Αν το άνοιγμα σου δεν ζήταγε κάτι, αλλά απλώς υποδεχόταν. Η οικειότητα δεν ζητά κίνηση. Ζητά χωρητικότητα. Μπορείς να αντέξεις συγγέννηση χωρίς να την ερμηνεύσεις, χωρίς να τη χρησιμοποιήσεις. Αν ναι, θα νιώσει την απάντησή σου στο βάθος της σιωπής. Όχι με το μυαλό της, με το σώμα της, και θα το θυμάται πολύ μετά από σένα. Αν κάτι μέσα σε αυτό το μήνυμα άγγιξε μέρη του εαυτού σου που τα λόγια μόνα τους δεν φτάνουν, μοιράσου τη σκέψη σου. Άφησε ένα σχόλιο. Μοιράσου αυτό το βίντεο με έναν άντρα που ίσως χρειάζεται να το ακούσει. Και αν νιώθεις ότι ο δρόμος αυτό σε αφορά, κάνε εγγραφή. Δεν είσαι μόνος. Σε ευχαριστώ που δεν παρακολουθείς απλώς, αλλά ακούς. Μέχρι την επόμενη φορά, συνέχισε να στρέφεσαι προς τα μέσα.